Ο Πρωθυπουργός συμμετείχε σε σύσκεψη με φορείς και επιχειρηματίες της Σαντορίνης και τον καθηγητή σεισμολογίας Κώστα Παπαζάχο. Δεν έχει αλλάξει κάτι δραματικά. Κάθε μέρα νομίζω πηγαίνουμε ελαφρά προς το καλύτερο, αλλά δεν θα είναι τόσο γρήγορη η απεμπλοκή μας. Θα πρέπει να κάνουν οι κάτοικοι εδώ μια μικρή υπομονή, ίσως και την επόμενη εβδομάδα. Ελπίζω τα πράγματα πηγαίνουν προς το καλύτερο. Να είστε και να, ούτως ή άλλως συμβαίνει αυτό, άμεση επαφή με το Υπουργείο Τουρισμού, ώστε αν υπάρχει οποιαδήποτε ένδειξη ότι κάτι αλλάζει σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις κρατήσεις, να το γνωρίζουμε ώστε να μπορούμε να δράσουμε προληπτικά. Από την Πέμπτη η Σαντορίνη έχει τεθεί σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Η αγωνία πάντως στους κατοίκους της Σαντορίνης παραμένει, καθώς η σεισμική ακολουθία δεν λέει να εκτονωθεί, με σεισμούς που έφτασαν και τα 4,8 ρίχτερ σήμερα, προκαλώντας και κατολίσθηση στο Φυροστεφάνι. Στο νησί εξακολουθεί να φτάνει εξοπλισμός πρώτης ανάγκης, ενώ και σήμερα αρκετοί ήταν αυτοί που έφυγαν υπό το φόβο ενός μεγαλύτερου σεισμού. Το μπαράζ σεισμικών δονήσεων στη Σαντορίνη συνεχίζεται. Λίγο μετά τις 9 το πρωί σημειώθηκαν 2 σεισμοί 4,2 και 5 λεπτά μετά